Λοιπόν, Δευτέρα πρωί. Η ώρα είναι 12 παρατέταρτο. Πέμπτο δρομολόγιο φορτώνουμε. Και ο μαλάκας ακόμα κοιμάται. Θα τον ξυπνήσουμε γλυκά γλυκά. Του πάει καλά η μέρα. Τον πήραμε κανιά δεκαριά φορές τηλέφωνο. Αυτός ποιος ξέρει πού ήταν πάλι χθες. Πού είσαι μωρή πουστάρα, μη σε γαμίσω. Γαμώ το στανιό σου, γαμώ παλιωμαλάκα. Κοιμάσαι μοσχάρι όλη μέρα. 40 ώρες ύπνο ρε μαλάκα. Ξύπνα ρε τεμπελχανά. Ξύπνα να πας στη δουλειά ρε. Κολόπεδο γαμώ την τρέλα σου γαμώ. Δεν τρέπεσαι λίγο? Να σηκωθείς να πας να δουλέψεις ρε μαλάκα. Τι κάθεσαι και κάνεις μαλάκα σπίτι, κοιμάσαι 15 ώρες. Τι κάνεις να πούμε? Κοιμάμαι, τι να κάνω? Να σηκωθείς. Γαμούσες πάλι χθες, τι έκανες? Είσαι χαζός. Εγώ είμαι χαζός ρε μαλάκα. Άντε με ανοίξω το στόμα μαλάκα. Άντε τώρα να πούμε. Παναγίτσα μου, δεν πας καλά. Θα κεράσεις καφέ? Τι? Θα κεράσεις καφέ? Δεν μπορώ. Γιατί αγόρι μου, τι έπαθες? Το έχεις τρώσει εδώ στο σπίτι μου και δεν μπορώ να βγω. Τι τσιγκούνης άνθρωπος ρε μαλάκα. Άντε γαμίσου. Άντε γεια. Έτσι ξυπνάς γλυκά το Θανάση το Βουλγαρούδι κάθε μέρα.